σε να πιάσεις όλα τα Pokemon μέσα σε 5 μέρες. Θα ακολουθήσεις τα 5 βήματα που θα σου πούμε εμείς από το The Beef Fab Show και θα τα πιάσεις όλα. Πάμε. Για να πιάσεις ένα Pokemon πρέπει να είσαι σε υπερβολικά καλή φυσική κατάσταση. Ρε μην το τραβάς αυτό ρε. Μην το τραβάς. Πρέπει να μάθεις να τρέχεις γρήγορα. Παντού και πάντα. Για να προλάβεις να πιάσεις, να πας στο gym. Έλα εδώ ρε! Το πρώτο μάθημα που πρέπει να μάθουμε είναι πώς θα πετάμε σωστά την Pokéball. Πάμε να δούμε. Pokemon, go! Go! Ακόμα και άλλοι, ό,τι και να σου λένε ότι δεν υπάρχουν άλλα Pokemon, εσύ να είσαι πάντα πιστός και να τους διαψεύδεις. Και τώρα είσαστε έτοιμοι να βγείτε εκεί έξω και να πιάσετε όλα τα Pokemon. Πάμε μαζί να πιάσουμε μερικά. Είμαι έτοιμος να πιάσω όλα τα Pokemon, μεγάλε δάσκαλε. Πάμε να πιάσουμε μερικά κακά Pokemon. Ακολουθήστε με μεγάλοι ποιητές της Βαλχάλας. Let's go! Όχι, δεν πάμε έτσι. Πιάσουμε μερικά από τα νιάρικα. Τι είναι αυτό? Pokemon. Νομίζω να πίτσο. Το τραβάς, βλέπεις, πάνω. Όχι. Έφυγε. Ωραία. Πήγαμε να κάνω Pokemon. Βλέπεις. Φεύγει. Εδώ πέρα κυκλοφορούν πολλά μιάου. Ένα μιάου. Pokemon, go! Περνάει ο κόσμος. Νομίζω πως είναι από το gym. Θέλω να φτάσω πρώτοι στο gym, αλλά θα τους το πάρουμε εμείς. Ένα μιάουθ. Pokemon, go! Δεν καταλάβω. Τα κάνω όλα σωστά στο σπίτι μου. Δεν με κάλυψε εντελώς. Τα λέμε σε λίγο. Κλείστο. Ακόμα να βρω ένα. Ψάχνουμε ακόμα. Ένα Pokemon. Μα άνθρωπος είναι ρε. Μαλάκα είναι Pokemon σου λέω. Είναι άνθρωπος ρε. Σκάσε. Μην τρομάξεις. Pokemon, go! Κάμισο. Τι κάνεις εδώ? Τι κάνεις ρε? Έλα στο κοντά. Να είσαι αποτυχημένος. Δεν υπάρχουν Pokemon. Ηρέμησε Μίτσο.
Δεν υπάρχουν, σου λέω. Μα υπάρχουν, τα έχουμε δει. Προσπάθησα να πιάσω ένα. Ειλικρινά δεν ξέρω τι κάνω σε αυτόν τον κόσμο. Προσπαθώ να βρω ένα Pokemon. Ένα. Δεν ζήτησα άλλο. Ένα ζήτησα. Δεν υπάρχει τίποτα.